είμαστε έτοιμοι για πτήση. Ready for war. Πάμε για πόλεμο. Άρε, είμαι vlogger. Έχουμε φτάσει. Συνεχίζουμε. Το κρύο είναι τσουχτερό. Δεν θα μιλάω καθόλου για να δω αν Για θα πες. έχει χιούμορ αυτό το βίντεο. Φίλε, αυτό το χιούμορ είναι travel vlog. Travel vlog είναι. Αν αφήσω εσένα, Καθόλου χιουμοριστικό. είναι λίγο μεγάλο, αλλά είναι αθλητικό. Και Κάνε με βαθμολόγηση στο φαγητό. Α, δεν το δείξαμε βέβαια. Ένα εξάρι το. Εξάρια, ναι, 6. Φάγαμε. Κρίς. Ένα εξάρι. Εξάρι. Τι με εξάρι. Και βγάλαμε και 2 τέτοιες. Άμα βγει καλό το vlog, είμαστε vlog. Bro, μπορεί να είναι η αρχή αυτό. Για κάτι πολύ μεγάλο. Είναι πολύ καλό. Άλλαξε κάμερα. Άμα το κάνεις φίλε έχεις τελειώσει. Νιώθω τρόμο και απειλή. Τι όλο στο vlog μου θες να είσαι εσύ τελικά, πονηρούλη. we are the guys from Borovets. Έχουμε γίνει locals. Πάμε Borovets. Πάμε update. Κομμάτια. Πήραμε εξοπλισμό. Το κρύο είναι τσουκτερό. Εμείς είμαστε έτοιμοι για βροχιόν. Ο οποίος αυτό το vlog. Το vlog του συνεχίζεται. Πού έρθει ρε. Δωμάτιο, τσιλάρουμε λίγο, καθόμαστε και επιστρέφουμε. Βραδινή βόλτα. Hello! Με την ομάδα. Εκεί στο τοπίο είναι πολύ σοβαρά. Κάτι μέσα χιόνι, φουλ κέντρο, ωραίο. Ομάδα εδώ, άχαστη. Στο δωμάτιο, πρώτη μέρα τέλος. Τα λέμε αύριο στα lifts. Η ομάδα είναι έτοιμη, έχει ονοδρομικό. Πρώτη σκη σχεδόν τέλος. Θα βγούμε κάκα ρίγλα με τις φωτεινά. Rookies of the year νομίζω. Πάμε προς σπίτι να κάνουμε μπάνιο. Πήγαμε ίδια φαγητό τα μαλλιά. Πάμε να πάμε. Πήγαμε και σούπερ μάρκετ. Πάμε τσιλάρουμε. Ξεκούραση. Δεύτερη μέρα, πάμε γερά. Lifts, Κρισικά, Intermediate οριακά Master, Rom, Rookie, a.k.a. Big
beginner. Mario's rookie, aka beginner. Ακραίο. Μα θα κάνουμε λίγο snowboard και θα πιούμε καμιά μπύρα εδώ. Ωραία θέα. Ναι. Πήγαινε αγόρι μου, πήγαινε. Βίντεο λήπτης Μάριος Καραγιάννης, σκηνοθέτης εγώ. Δεύτερη μέρα και τελευταία snowboard ski. Προς την εγώ θέλω να κατέβουμε κάτω και πάμε για ξεκούραση. Η ομάδα είναι έτοιμη για φαγητό, έχει σκουραστεί. Είσαι το πιο βαρετό vlog μου λέγαμε. Μπρο, επειδή το είδα, να ξέρεις το vlog μου θα είναι το. Πήγα να γεια στο vlog, εξηγήσει την ιστορία του μαγαζιού. Πόσο βάζεις το φαγητό που φάγαμε μόλις? Overall βάζω 8,5. Τόξο μου. Κύριε Χρήστο. Δεν είμαι άνθρωπος των αριθμών, αλλά αφού μου δίνει την ευκαιρία... 7,9. Ναι, ναι. Εγώ 7,9. Για Βουλγαρία είναι πολύ καλά. Μισάμε, έχουμε ετοιμάσει πράγματα. Πάμε να δούμε. Βουλγαρία τέλος.